Η Μαρία Τραγιανού είναι σήμερα κοντά μου, διότι αποτελεί μια ξεχωριστή νότα εδώ στο Hotel Living, έτσι. Live clubbing. Έτσι, live clubbing, πολύ σωστά το είπες, διότι πραγματικά κυρίες και κύριοι αυτό έλειπε από την πόλη της Θεσσαλονίκης. DJ Μαρία Τραγιανού σε ένα σχήμα με μπουζούκια, ξαφνικά σταματάει ο Χρυσοκοΐδης και βγαίνεις εσύ. Ναι. Για πες μου λοιπόν για τη συμμετοχή σου εδώ, μουσικές επιλογές, τι ακριβώς κάνεις? Παίζω ελληνική μουσική, Ναι. με 2 χορεύτριες, R&B και ρούμπες. Και μετατρέπεται ο χώρος σε ένα μίνι για λίγη ώρα σε κλαμπ. Clubbing, κανονικά. Ναι. Χορεύουνε, Γουστάρουνε. τέλεια. Πάμε να απολαύσουμε μουσικές επιλογές Μαρία Τραγιανού εδώ στο hotel. Σας περιμένουμε. Έτσι.